Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου. Με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια και τα βίντεο που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Που σημαίνει ότι δεν ταυτίζεστε μαζί τους απόλυτα. Κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει, γιατί σίγουρα υπάρχουν στοιχεία και από τη δική σας ιστορία. Μου το γράφετε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό δεν σημαίνει ότι όντως ό,τι αποτέλεσμα είδαμε στο γενικό θα ισχύσει και για εσάς. Αν κάποιος από εσάς λοιπόν θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. 3 σημαντικά γεγονότα της ζωής σου μέχρι το τέλος του μήνα. Κοντεύουμε έτσι, δεν έχει μείνει και πολύ. Σήμερα έχουμε και πανσέλινο, θα τα ξαναπούμε και αργότερα, δηλαδή αυτό σημαίνει το βραδάκι. Πάμε όμως να δούμε, έτσι θα επιλέξετε, δεν έχω βάλει κάρτες σήμερα γιατί θα χρησιμοποιήσω τις ίδιες κάρτες για όλα τα ανοίγματα. Θα το κάνω λίγο διαφορετικά, λίγο πιο πρωτότυπα, έτσι να κάνουμε και άλλα πράγματα. Μην κάνουμε όλα τα ίδια και τα ίδια. Λοιπόν, επιλέγετε εσείς και θα τα δείτε όλα στην πορεία. Αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη, πορτοκαλί, ασβεστίτη. Και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τα σημαντικά, τα 2 σημαντικά γεγονότα. Λοιπόν, πόσο καιρό έχω να πιάσω στα χέρια μου τις πολύ αγαπημένες μου αυτές κάρτες. Την Ταρό των Δριίδιδων, με μια υπέροχη εικονογράφηση, μα υπέροχη. Λοιπόν, ωραία. Άλλη μια ταρό που έχω πάρα πολύ καιρό να πιάσω στα χέρια μου. Την Ταρό των Τσάκρας. Κάποια κορίτσια μου την αγαπάτε πάρα πολύ. Ωραία. Για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε, παιδιά. Για να δούμε τι θα δούμε. Και φυσικά εννοείται οπουδήποτε χρειάζεται διευκρίνηση, θα ανοίξουμε διευκρινιστικές καρτούλες και όλα θα τα κάνουμε, μην ανησυχείτε καθόλου. Λοιπόν, μ' αρέσει πάρα πολύ η πρώτη κάρτα που ανοίγουμε, πάρα πολύ όμως, γιατί είναι μια καταπληκτική κάρτα όταν αναφέρεται σε επαγγελματικά. Δηλαδή, κάποιοι από εσάς που μπορεί να ψάχνετε εργασία, μπορεί να βρείτε εργασία. Κάποιοι άλλοι που εργάζεστε σκληρά, έτσι πραγματικά και αυτό που κάνετε το αγαπάτε και δίνετε το καλύτερο εαυτό σας γι' αυτό, ναι, η δουλειά σας θα αναγνωριστεί. Θέλω να παρατηρήσετε, θα σας δείξω και πάλι την εικόνα. Κοιτάξτε εδώ, έτσι, αυτός ο άνθρωπος σκαλίζει πάνω στην πέτρα και εδώ τον παρακολουθούν. Δεν τον παρακολουθούν ύποπτα,
τον παρακολουθούν ενώ τον θαυμάζουν τη δουλειά του. Και πραγματικά έτσι αυτή η κάρτα μπορεί να προμηνεί ότι θα αναγνωριστεί η δουλειά σας, ο κόπος σας και ότι μπορεί να υπάρξει στον εργασιακό σας χώρο ένας άνθρωπος που να σας στηρίξει και να σας βοηθήσει να εξελιχθείτε πολύ πολύ περισσότερο. Πάρα πολύ ωραία ξεκινήσαμε, καταπληκτικά ξεκινήσαμε. Wow! Τι λες τώρα, παιδιά, δεν σας πιάνει κανείς εσάς, έτσι. Αυτοκράτορας εδώ. Μάλιστα. Ο αυτοκράτορας έρχεται να σας δώσει έτσι δύναμη, πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού. Βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Του αρέσει η τάξη, του αρέσει να υπάρχει στόχος. Έχει αυτοπεποίθηση, έτσι, πιστεύει πάρα πολύ στον εαυτό του. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο μπορεί να πετύχει και τα πάντα. Έχει στρατιωτικές αρετές και βεβαίως όλα του τα θετικά χαρακτηριστικά θέλει να τα μεταβιβάσει και σε εσάς. Να έχετε αυτοπεποίθηση λοιπόν, να πιστεύετε πάρα πολύ σε εσάς. Γιατί αν δεν πιστεύετε εσείς σε εσάς, δεν θα πιστέψει και κανένας άλλος. Και επίσης να διεκδικείτε όσα σας ανήκουν ή όσα εσείς επιθυμείτε. Να μην υποκύπτετε ή να μην είστε ταπεινά χαμομηλάκια. Εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που παράγει μια εξαιρετική δουλειά. Πρέπει να λάβει και τα αντίστοιχα. Σε κάθε περίπτωση βέβαια με τον αυτοκράτορα, εγώ το θεωρώ δεδομένο ότι θα τα λάβετε. Μια κάρτα πάρα πολύ μεγάλης δύναμης. Έτσι, πάρα πολύ μεγάλης δύναμης και επιτυχίες βεβαίως, εννοείται. Πάμε να περάσουμε στο επόμενο γεγονός. Wow! Παιδιά, εντάξει, το αγαπώ πάρα πολύ το άνοιγμά σας. Είναι τέλειο, τρελός. Και καινούριο ξεκίνημα πάνω σε κάτι. Για να δούμε σε τι. Ένα ξεκαθάρισμα πολύ μεγάλο θα γίνει στη ζωή σας. Μα πολύ μεγάλο ξεκαθάρισμα. Θέλω να προσέξετε λίγο την απεικόνηση αυτού του άσου σπαθί στη συγκεκριμένη ταρό. Βλέπετε πόσο μεγαλειώδης είναι η απεικόνηση, πόσο υπέροχη είναι αυτή η απεικόνηση εδώ. Καταπληκτική πραγματικά. Η αλήθεια, έτσι, η αλήθεια φτάνει μέχρι επάνω, μέχρι τον ουρανό. Διαλύει τα σύννεφα, πετούν τα περιστέρια. Θα μπορέσετε λοιπόν, θεωρώ, να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας. Ένα καταπληκτικό ξεκίνημα. Γιατί μία κατάσταση θα ξεκαθαρίσει απόλυτα. Και θα είναι σαν να σας απελευθερώνει. Εντελώς θα απελευθερωθείτε και ακριβώς με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσετε να ανοίξετε τα φτερά σας και να πετάξετε. Επίσης θέλω να σας πω να προσέξετε, να παρατηρήσετε εδώ πώς απεικονίζεται ο τρελός. Δεν είναι στην άκρη του γκρεμού και ούτε έχει το ένα πόδι ανοιχτό για να κάνει αυτό το περίφημο άλμα πίστης στο κενό. Καθόλου. Πατάει και με τα δυο του πόδια και αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για το καινούριο ξεκίνημα που έρχεται στη ζωή σας και επίσης πολύ εντυπωσιακό που ανοίγουμε και μεγάλη αρκάνα. Για να περάσουμε εδώ να δούμε τι θα μας πει και η ταρό των τσάκρας. Μάλιστα. Υπότις πεντάκτηνο και 4 πεντάκτηνο. Λοιπόν, το ξέρω, το καταλαβαίνω, ότι είναι ένα γενικό άνοιγμα. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι κάποιοι από εσάς, παιδιά, δεν ξέρω, κάτι πάρα πολύ καλό σας περιμένει στα οικονομικό-εργασιακά σας. Πραγματικά όμως. Τώρα από εκεί και πέρα να μιλήσουμε λίγο και για εδώ με την ταρό των τσάκρας. Να κάνουμε και την αναφορά στα τσάκρας και ό,τι πρέπει να υποθεί εδώ.
Να ξεκινήσω από αυτή την καρτούλα που είναι το 4 πεντάκτηνο στη συγκεκριμένη ταρό πάντα, παιδιά. Ναι, έχει μεγάλη σημασία. Λοιπόν, τον βλέπετε αυτόν πώς τα κρατάει αυτά τα 4 πεντάκτηνα εκεί. Δεν τα αφήνει με τίποτα να του φύγουν, δεν το συζητάμε. Και η κάρτα συνδέεται, αυτό το πράσινο χρωματάκι έχει να κάνει με το χρώμα της, με το τσάκρα της καρδιάς. Εδώ λοιπόν αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι υπάρχει μπλοκάρισμα. Γι' αυτό λέω ότι είναι πολύ σημαντικό. Εδώ πρέπει να υπάρξει απελευθέρωση από μια κατάσταση πολύ πιθανόν, και αυτό το έχουμε δει και εδώ, μην το ξεχνάμε, ότι κάτι από κάπου πρέπει να απελευθερωθείτε, γιατί εδώ είναι η κάρτα έτσι της κτήσης και της κτητικότητας, και αυτή η κτήση και η κτητικότητα πραγματικά μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Άρα λοιπόν θα πρέπει να αλλάξετε ίσως και τον τρόπο που βλέπετε κάποια πράγματα και τον τρόπο που αντιμετωπίζετε κάποια πράγματα, γιατί μπορεί να φτάσετε σε ένα σημείο και να νιώσετε ότι κάπου έχετε κολλήσει. Και φυσικά για να μπορέσετε να απελευθερωθείτε και να απελευθερώσετε και το τσάκρα της καρδιάς, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μας, έτσι, όταν είναι μπλοκαρισμένο το τσάκρα της καρδιάς, μπλοκάρουν τα πάντα στη ζωή μας. Και νομίζω ότι αυτό είναι απόλυτα κατανοητό, έτσι. Άρα λοιπόν πρέπει να πάρετε το χρόνο σας, να παρατηρήσετε τι συμβαίνει ακριβώς μέσα στην ψυχή σας αυτό το διάστημα, και με αυτόν τον τρόπο να αρχίσετε μετά να κάνετε αναπνοές, ούτως ώστε να μπορέσετε να απελευθερωθείτε, να δείτε τι θα κάνετε, πώς θα το αντιμετωπίσετε, ούτως ώστε να απελευθερωθείτε από από κάτι το οποίο εσείς έχετε δημιουργήσει. Πρέπει να το σπάσετε αυτό, να το διαλύσετε και να απελευθερωθείτε για να απελευθερώσετε την καρδιά σας. Είναι πολύ πολύ σημαντικό, και να νιώσετε, επίσης μια μεγάλη βοήθεια, είναι να νιώσετε μέσα σας ότι είστε περήφανοι για εσάς και ευγνώμονες για εσάς και για όλα όσα έχετε. Και να μην είστε διαρκώς στην επιθυμία του να έχετε και κάτι άλλο και κάτι άλλο και κάτι άλλο. Γιατί σαφώς και αυτό κάνει ένα πολύ μεγάλο μπλοκάρισμα. Πάμε να δούμε τώρα εδώ στον υπότη σας, στον υπότη πεντάκτηνο, να δούμε τι θα δούμε εδώ στο 5ο τσάκρα, στη σειρά είναι εντωμεταξύ, που είναι το τσάκρα του λαιμού νομίζω. Λοιπόν, και μιλά βέβαια για σταυροδρόμια που μπορεί να εμφανίζονται στη ζωή και διάφορες τέτοιες καταστάσεις. Για πάμε να τα δούμε. Για πάμε να τα δούμε τι μας λέει αυτός ο υπότης. Ποιο είναι το δικό του σταυροδρόμι και μαζί και το δικό σας. Η κάρτα λοιπόν σας λέει ότι αυτό που εσείς στέλνετε στο σύμπαν, έτσι έχουν αντιστοιχεία εδώ, αυτό που στέλνετε στο σύμπαν, αυτό θα σας επιστραφεί κιόλας. Γι' αυτό πρέπει να έχετε μέσα σας αγάπη, να έχετε ευγνωμοσύνη και να μην ζηλεύετε κάτι στον άλλον άνθρωπο, το οποίο το επιθυμείτε εσείς. Να λέτε να το έχει και να το χαίρετε. Αυτά που σας μεταφέρω τα λένε οι κάρτες, έτσι. Είναι οι συμβουλές που δίνουν οι κάρτες των τσάκρας. Να λέτε αυτό για να μπορέσετε να το λάβετε κι εσείς. Οτιδήποτε κι αν είναι αυτό που το επιθυμείτε πολύ,
Έτσι, έχει πολύ μεγάλη σημασία να συμπεριφέρεστε με αυτόν τον τρόπο. Γιατί πραγματικά εδώ έχετε ένα άνοιγμα οικονομικό, το πιστεύω πάρα πολύ. Ό,τι έχουμε πει, πιστεύω, δεν έχουμε δει τίποτα που να έχει να κάνει με το συναίσθημα σε αυτό το πρώτο άνοιγμα. Είμαστε εστιασμένοι στη δύναμη, στα ξεκαθαρίσματα, στα καινούργια ξεκινήματα και στα οικονομικά πάρα πολύ. Όμως για να μπορέσουν όλα αυτά να κινητοποιηθούν και να έρθουν στη ζωή σας, άμεσα μέχρι το τέλος του μήνα πρέπει να απελευθερωθείτε. Έτσι, να ανοίξετε και το τσάκρα της καρδιάς και το τσάκρα του λαιμού. Είναι πολύ σημαντικό. 4 και 5. Και ανοίγει ο δρόμος για εσάς και για πολύ όμορφα πράγματα στη ζωή σας και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Πολύ μεγάλη επαγγελματική επιτυχία και με πολύ χαρά και αγάπη, έτσι, θα περιμένω τα μηνύματά σας για να μου πείτε ότι ναι, έγινε αυτό. Πραγματικά θα χαρώ πάρα πολύ. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, τη μαύρη τουρμαλίνη, για να δούμε τα 3 σημαντικά γεγονότα που έρχονται στη ζωή σου μέχρι το τέλος του μήνα. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Ξεκινώ ανοίγοντας την ταρό των Δρύδιδων, μία πολύ αγαπημένη μου συλλογή καρτών, την οποία έχω πολύ καιρό, μπορεί και χρόνια, μπορεί και χρόνο, δεν θυμάμαι, να πιάσω στα χέρια μου. Την αγαπώ πάρα πολύ, τις αγαπώ πάρα πολύ αυτές τις κάρτες. Λοιπόν, και εδώ τι έχουμε, έχουμε μια πριγκίπισσα πεντάκτηνο. Ένα καινούριο ξεκίνημα, έτσι. Είναι ξεκάθαρο ότι θα γίνει ένα καινούριο ξεκίνημα, με αργά και σταθερά βήματα. Μπορεί να αναφέρεται σε οτιδήποτε έχει να κάνει με το φυσικό κόσμο γύρω μας, δηλαδή με εργασιακά, δεν ξέρω, με τα πάντα. Λοιπόν, για να δούμε την επεξήγηση δίπλα. Μάλιστα, εδώ έχουμε έναν υπότη σπαθί. Οκ, ετοιμοπόλεμος αυτός, τον είδατε, έτσι. Θεωρώ ότι εδώ το μήνυμα είναι το εξής. Οτιδήποτε καινούριο έρθει στη ζωή σας, θα πρέπει να το παρατηρήσετε πάρα πολύ προσεκτικά. Γιατί τα πεντάκτηνα έχουν πιο ήρεμες και πιο αργές ενέργειες πάντα, ενώ τα σπαθιά έχουν ταχύτητα, ο υπότης σπαθί δηλαδή συγκεκριμένα, έτσι, έχει ταχύτητα, μεγάλη ταχύτητα, βιάζεται κάποιες φορές και γι' αυτό μπορεί να προειδοποιεί και για βιαστικές αποφάσεις ή για καταστάσεις που απαιτούν τη λήψη γρήγορων αποφάσεων και βασισμένων στη λογική. Ούτως ή άλλως και εδώ έχουμε λογική, δεν έχουμε σύγκρουση σε αυτό καθόλου. Οτιδήποτε λοιπόν καινούριο έρθει στη ζωή σας, πηγαίνετε με αργά και σταθερά βήματα. Δεν βιάζεστε, βάζετε και τη λογική σας μπροστά και για να μπορέσετε να έχετε τα καλύτερα αποτελέσματα και να πατάτε πολύ γερά στα πόδια σας. Αυτό είναι δεδομένο επίσης για τα πεντάκτηνα.
Μάλιστα, μάλιστα, μάλιστα. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ, παρατηρήστε τώρα. Στην συγκεκριμένη ταρό εδώ έχουμε τους εραστές. Κάτι μου φαίνεται, κάτι θα έρθει και εκεί. Παιδιά, απίστευτο. 2 στα 2 μεγάλη αρκάνα. Οκ. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα φοβερό γεγονός. Βεβαίως δεν μπορεί να ισχύει για όλους σας. Είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα. Αλλά έτσι όπως βλέπω τις κάρτες, είναι σαν να λένε ότι θα συναντήσετε κάποιον άνθρωπο που πιθανότατα είναι μια καρμική σχέση αυτή. Μία σχέση η οποία θα σας προβληματίσει πολύ, θα σας βάλει σε πιθανότατα και σε ηθικό δίλημμα, αλλά θα νιώθετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε από εκεί. Παρόλο δηλαδή που η λογική σας θα είναι έτσι θα σας λέει έλα πίσω, όχι, μην ερωτεύεσαι αυτόν τον άνθρωπο. Είναι καρμικό. Τώρα, υπάρχει και η άλλη εκδοχή, έτσι, το ένα κομμάτι είναι αυτό, το άλλο κομμάτι είναι το ότι μπορεί να επανέλθει στη ζωή σας κάποιος άνθρωπος με τον οποίο ήσασταν μαζί και τώρα δεν είστε. Εντάξει, υπάρχει και αυτό το σενάριο, γιατί εδώ έχουμε μια πάρα πολύ δυνατή κάρτα, η οποία μας δίνει την ευκαιρία να εξηλαιωθούμε και να εκπληρώσουμε καρμικά χρέη που έχουμε είτε απέναντι στον εαυτό μας, είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Οπότε και αυτό το δεύτερο που σας είπα το θεωρώ ένα πολύ πιθανό σενάριο. Κάτι θα παίξει πάρα πολύ έντονα, παιδιά, και στα ερωτικά σας πάντως. Εδώ θα είναι πολύ μεγαλύτερη ένταση από ότι στο πρώτο γεγονός, γιατί έχουμε 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα. Και πάμε να περάσουμε στην ταρό των τσάκρας, που πραγματικά έτσι και αυτή έχω πάρα πολλά χρόνια την πιάσω στα χέρια μου και κάποια κορίτσια μου την αγαπούσατε πάρα πολύ. Πρώτη καρτούλα το 3 των ράβδων και δεύτερη καρτούλα άσος των ράβδων. Απίστευτος συντονισμός, καταπληκτικός δηλαδή και σε ενέργειες, αν και εδώ είμαστε σε 2 εντελώς διαφορετικά τσάκρας. Είμαστε στο πρώτο και στο τρίτο. Το πρώτο τσάκρα πάντοτε μιλά για τις ρίζες μας. Έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό φυσικά, δεν το συζητάμε. Τώρα, χρειάζεται οπωσδήποτε να κάνετε ένα πολύ μεγάλο σημαντικό βήμα στη ζωή σας, παιδιά. Έχουμε άσο, η άση πάντοτε είναι ξεκινήματα, μπορεί να σας έρθει μια καταπληκτική ιδέα, την οποία να νιώθετε λίγο φόβο, λίγο ανασφάλεια, κάτι, όχι, είναι ευκαιρία για να επεκταθείτε, έρχονται καινούργιες προοπτικές στη ζωή σας, νιώστε, αφήστε, έτσι αφαιθείτε, να νιώσετε αυτή την πάρα πολύ δυνατή ενέργεια που έρχεται να σας κατακλείσει. Αποδεχτείτε την, γιατί την έχετε και γιατί μπορείτε να ξεκινήσετε κάτι με τεράστια επιτυχία. Παιδιά, έχετε πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, καταπληκτικό άνοιγμα. Το πρώτο τσάκρα λοιπόν εδώ που είναι το τσάκρα του, όπως σας είπα, είναι οι ρίζες μας. Είναι αυτό το πατάω στη γη και παίρνω ενέργεια από τη γη. Είναι οι οικογενειακές ρίζες, είναι το DNA μας, είναι. Γι' αυτό δεν λέμε πολλές φορές να περπατάμε ξυπόλυτοι πάνω στη γη, για να νιώθουμε αυτή την ενέργεια, να νιώθουμε ότι γιονόμαστε. Καταπληκτικό. Λοιπόν, πάμε να δούμε και την επόμενη καρτούλα σας, εδώ, το 3 των ράβδων. Ξεκίνησα πρώτα από τον άσο, γιατί αφού είναι άσος τι να κάνουμε.
Το τρίτο λοιπόν τσάκρα έχει να κάνει με σκέψεις, με όνειρα, με σχέδια, με το μονοπάτι σας, με όποιο μονοπάτι έτσι εσείς αποφασίζετε να, να περπατήσετε, να βαδίσετε, εν πάση περιπτώσει. Οπότε εδώ με τη συγκεκριμένη καρτούλα χρειάζεται και γρήγορη δράση ή γρήγορη ανταπόκριση σε όποια πρόκληση μπορεί να παρουσιαστεί στη ζωή σας. Και εδώ λοιπόν συγκεκριμένα αυτή η καρτούλα σας λέει ότι να μην παίρνετε αποφάσεις όταν το συναίσθημα μέσα σας βράζει, γιατί αυτό δεν είναι σωστό. Έτσι, ηρεμία, βαθιές ανάσες, είναι μια κάρτα που μπορεί να σας φέρει ένα ταξίδι υπέροχο, να σας φέρει μια πολύ καλή συνεργασία, να σας φέρει καλοτυχία, όραμα, ταξίδι το είπα, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, έχει πάρα πολύ θετικές προοπτικές. Αρκεί να είστε εσείς οι κυρίαρχοι και να μην αφήσετε κάτι άλλο, ας πούμε, το πολύ συναίσθημα ή οτιδήποτε. Πάμε λοιπόν τώρα να συνοψίσουμε εδώ. Προφανώς εδώ και τα δύο τσάκρα σας, όμως αυτά, το ένα που είναι, είπαμε, οι ρίζες σας, το DNA σας, η υγείωσή σας, από εκεί που παίρνετε, αντλείτε ενέργεια, είναι και τα δύο ανοιχτά, παιδιά, και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό για εσάς. Είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι θα σας έρθει μία καταπληκτική ιδέα. Επαγγελματική, πιστεύω. Ό,τι και αν είναι όμως, θα πρέπει να μην βιάζεστε, να πηγαίνετε τα βήματα ένα-ένα, να μην, όσο μπορείτε να αποφορτίζεστε, να μην νιώθετε έντονο στρες και άγχος, γιατί όλο αυτό θα σας βοηθήσει να πάρετε την καλύτερη τις καλύτερες δυνατές αποφάσεις. Γιατί οι ενέργειές σας το είπα, έτσι, είναι της επέκτασης, είναι το να ταξιδέψετε, είναι το όραμα, είναι μια πάρα πολύ καλή συνεργασία, έτσι, όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Καλοτυχία είναι σημαντικά και υπέροχα. Οπότε, αυτό εδώ, οι 2 και 2, 4 κάρτες αφορούν αυτό το καινούριο ξεκίνημα και εδώ θεωρώ ότι είτε θα γνωρίσετε κάποιον άνθρωπο που θα φέρει τα πάνω κάτω κυριολεκτικά εδώ, ή θα έχετε την επιστροφή κάποιου ανθρώπου που ήσασταν μαζί και στο παρελθόν. Ό,τι είναι, εύχομαι να είναι για καλό, τίποτα άλλο. Πολύ δυνατό. Έχετε να περιμένετε, μάλιστα δεν θα τα περιμένετε, εσείς θα τα προκαλέσετε, πολύ δυνατά γεγονότα στη ζωή σας και πιστεύω κυρίως αφορούν τα επαγγελματικά σας. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε την τρίτη μας εδώ πετρούλα ή το τρίτο μας άνοιγμα, την πορτοκαλί ασβεστίτη, για να δούμε το δικό σας το άνοιγμα. Ποια είναι αυτά τα 3 σημαντικά γεγονότα που θα επηρεάσουν τη ζωή σας ή που θα έρθουν στη ζωή σας μέχρι το τέλος του μήνα. Αφού ήθελε, δεν μπορώ να της αρνηθώ, πώς θα το κάνουμε τώρα. Και πολύ ωραία κάρτα, πάρα πολύ ωραία κάρτα, οπότε εννοείται την κρατάμε. Λοιπόν, αγαπημένοι και αγαπημένες, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Πρώτη ταρό που θα ανοίξω είναι η ταρό των Δρύδιδων, μια αγαπημένη, λατρεμένη ταρό. Λοιπόν, εδώ έχουμε την πριγκίπισσα Σπαθί.
Και εδώ έχουμε το 4-5 μάλιστα. Λοιπόν, εσείς, όσοι ενδιαφέρεστε για σπουδές και θέλετε έτσι να επεκτείνετε τις γνώσεις σας σε οποιοδήποτε αντικείμενο, το οποίο μπορεί να σας βοηθήσει στην εργασία σας και είναι πιθανόν, έτσι, αν κάνετε κάτι, μάθετε κάτι καινούριο, να αυξηθεί και ο μισθός σας. Εδώ έχουμε μια πάρα πολύ θετική κάρτα όσον αφορά τα επαγγελματικο-οικονομικά, έτσι. Χρήμα. Το βλέπετε μπροστά εκεί σε ένα γραμματοκιβώτιο, είναι εκεί, όχι γραμματοκιβώτιο, τι θέλω λέω, χρήματοκιβώτιο. Εδώ βλέπετε και έχει και το κλειδί, πάει να ανοίξει. Λοιπόν, να γεμίσει λεφτά. Οπότε παρατηρήστε, σκεφτείτε μάλλον καλύτερα, αν υπάρχει κάτι το οποίο μπορείτε να μάθετε, να πάρετε μια πιστοποίηση, οτιδήποτε για την εργασία σας, αναφορικά, εν πάση περιπτώσει, με την εργασία σας, γιατί θεωρώ ότι αυτό θα σας αποφέρει μεγάλα έσοδα ή μεγάλα. Τέλος πάντων, θα αυξήσει τα έσοδά σας, για να θυμόμαστε και σε ποια εποχή ζούμε. Λοιπόν, αυτή εδώ η καρτούλα, η καταπληκτική και υπέροχη, πετάχτηκε και φυσικά εννοείται την κράτησα γιατί είναι ο τρελός που ξεκάθαρα μιλάει για καινούργιο ξεκίνημα. Και εδώ έχουμε μία υπέροχη, επίσης εξίσου βασίλισσα των ράβδων. Εάν μέχρι τώρα νιώθετε ότι η ζωή σας κάπως σαν να έχει βαλτώσει, ότι δεν προχωράει τίποτα, ότι δεν τρέχει τίποτα, να ξέρετε ότι από εδώ και πέρα ανεβάζετε πάρα πολύ ταχύτητα, οι εξελίξεις θα είναι ραγδαίες, είτε στα επαγγελματικά σας, είτε στα ερωτικά σας, έρχεται κάτι καινούριο το οποίο είναι καταπληκτικό. Εδώ και αυτές και οι δύο οι κάρτες είναι πολύ σούπερ. Έτσι, δηλαδή δεν σας πιάνει κανένας, πετάτε, γιατί η βασίλισσα των ράβδων είναι εξαιρετική για τα επαγγελματικά. Μπορεί να σημαίνει προαγωγή, αύξηση, είναι ηγέτης αυτή η βασίλισσα, είναι ηγέτης. Μπορεί να οδηγήσει μια ομάδα στην επιτυχία και να πάρει τα εύσημα, εν πάση περιπτώσει. Αλλά και δείχνει και ταχύτητα, αλλάζουν οι ταχύτητες στη ζωή σας, εξελίξεις και θετικές βέβαια, πάρα πολύ ωραίες. Δεν έχουμε καμία αρνητική κάρτα. Για πάμε να δούμε εδώ και με τα τσάκρας τι γίνεται. Εδώ έχουμε το 6-5. Οκ, είναι το τρίτο μας μάτι εδώ λοιπόν. Αυτό το τσάκρα που είναι στο μέτωπο. Wow! Τι καταπληκτικό εδώ το αστέρι με το τσάκρα της καρδιάς. Βλέπετε εδώ τα αστέρια που σχηματίζουν μια καρδούλα. Τέλειο. Όντως λοιπόν, έχετε να περιμένετε καταπληκτικές εξελίξεις στη ζωή σας. Καταπληκτικές. Τι να πω. Μ' αρέσει πάρα πολύ και χαίρομαι πάρα πολύ πραγματικά που βλέπουμε τόσο ωραία ανοίγματα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, 6-5, τι καλά θα σας φέρει, τι καλά θα σας φέρει. Το έκτο μας τσάκρα λοιπόν που είναι το τρίτο μας μάτι, που είναι ανάμεσα στα φρύδια μας εκεί, στο δόξα πατρί που το λέμε, είναι η ενόρασή μας. Είναι το να μπορούμε να βλέπουμε πέρα από αυτό που φαίνεται. Και αυτό είναι πολλές φορές σημαντικό στη ζωή μας, πάρα πολύ σημαντικό, γιατί διαφορετικά δεν έχουμε προστασία. Δηλαδή είναι σαν να πούμε με έναν τρόπο, δεν είναι, με έναν τρόπο το ένστικτό μας. Επίσης αυτό το τσάκρα συνδέεται και με την οικογένεια, την πατρική σας οικογένεια και με οτιδήποτε έχει να κάνει με κληρονομικά, έτσι, και κληρονομικά εννοούμε και την παράδοση, ακόμα και μια συνταγή της γιαγιάς, παραδείγματος χάρη, είναι έτσι, όλο αυτό. Εδώ λοιπόν, που είμαστε στο έκτο τσάκρα, στην έκτη μας αίσθηση, μπορεί να έχουμε και έτσι κάποιες πεπαλαιωμένες
αντιλήψεις που μας έχουν περάσει οι γονείς μας. Οπότε εδώ τα κοιτάμε όλα και αποφασίζουμε μόνοι μας. Δεν μας επιβάλλει κανένας τίποτα. Πάμε να δούμε τι σας φέρνει αυτή η κάρτα και σας φέρνει χρήματα, παιδιά. Έτσι, ξεκάθαρο, και είναι πάρα πολύ σημαντικό και σας το εύχομαι ολόψυχα, γιατί εδώ είναι σαν να παίρνετε μία ανταμοιβή. Βλέπετε, είναι η δεύτερη φορά που κάνω αναφορά σε χρήματα, σαν να παίρνετε μία ανταμοιβή εκεί που δεν το περιμένετε, δηλαδή μπορεί να είναι και τελείως θέμα τύχης, ας πούμε, έτσι. Λοιπόν, τώρα για να μην γίνει παρανόηση, παρακαλώ πολύ, ναι, εννοείται ότι αν θέλετε, ας πούμε, να παίξετε Joker, π.χ. Ή δεν ξέρω τι άλλο, με 5 ευρώ φτάνουν αυτά και πολλά είναι, και με 3 ευρώ. Αν θέλει να σας τα δώσει, θα σας τα δώσει. Εντάξει, όποιος πάει και παίζει πολλά λεφτά, απλά τα πετάει στα σκουπίδια. Λοιπόν, αλλά για να έχουμε την ελπίδα ζωντανή, μπορείτε να πάτε να δώσετε 2 ευρώ, 3 ευρώ και τέλος, μέχρι εκεί. Λοιπόν, και όπως σας είπα, αν είναι να σας τα δώσει, θα σας τα δώσει. Καινούργιες πηγές λοιπόν οικονομικών, γνώση, δύναμη, επιστροφή θετικού κάρμα, παιδιά. Πάρα πολύ ωραία. Και το αστέρι βέβαια, τι να πει κανείς για αυτό το υπέροχο και λατρεμένο αστέρι, που συνδέεται βέβαια με το τσάκρα της καρδιάς και πραγματικά δηλώνει μία περίοδο που θα νιώσετε ότι θεραπεύει την καρδούλα σας. Αυτό είναι το μεγαλύτερο μήνυμα που σας στέλνει αυτή η κάρτα. Φέρνει ευγένεια, φέρνει προσωπική θεραπεία, ίσως κάποιοι για να μπορέσετε όντως να βιώσετε αυτήν τη θεραπεία να πρέπει να αφήσετε κάποιους ανθρώπους να φύγουν από κοντά σας ή κάποιες καταστάσεις να τις αφήσετε πίσω σας για πάντα. Εγώ βλέπω ότι έρχονται πολύ σημαντικά πράγματα στη ζωή σας. Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να τα αφήσετε αυτά να χαθούν, και οικονομικά έρχονται και εξελίξεις και επαγγελματικές. Προφανώς χρειάζεται θεραπεία η καρδούλα σας για να έρθει και κάτι καλύτερο στα αισθηματικά σας. Δεν είναι τώρα η στιγμή. Σύντομα όμως θεωρώ πως θα είναι. Πραγματικά εξαιρετικό, να δώσετε μεγάλη σημασία, να θυμάστε, εδώ είναι μια βαθιά θεραπευτική κάρτα, φέρνει ομορφιά, φέρνει αποδοχή, φέρνει πνευματική καθαρότητα, η οποία πηγάζει μέσα από την καρδιά. Πολύ ωραίες ενέργειες, εξαιρετικές. Και οι δύο κάρτες που έχετε εδώ, των τσάκρας, είναι ανοιχτά τα τσάκρας αυτά, της καρδιάς και της ενόρασης, η έκτη μας αίσθηση, ας το πούμε έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Και εύχομαι έτσι και 1000 φορές καλύτερα να πάνε όλα αγαπημένοι και αγαπημένες. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.